Sound is. Είμαι η Έφη Ανέστη, beauty editor και λάτρης των λέξεων που φωτίζουν επιδερμίδα και ψυχή. Και σε καλωσορίζω στο Beauty Diaries podcast, για να ξεφυλίσουμε μαζί στιγμές και ιστορίες που αποκωδικοποιούν το αγαπημένο μου μότο. Η ομορφιά είναι συναίσθημα. Υπέροχοι φίλοι, όμορφε φίλε, φανταστικέ κόσμο, σε καλωσορίζω σε ένα ακόμη επεισόδιο. Και αυτό εδώ θα είναι μια πρωτότυπη τζούρα περιποίησης για την αλλιώτικη σύνδεσή μας. Ελπίζω και εύχομαι να σε πετυχαίνω στις διακοπές ή μετά από αυτές. Αν πάλι δεν έχεις καταφέρει να φύγεις, it's okay. Είμαι σίγουρη ότι για να είσαι εδώ, φεύγεις εύκολα για άλλα μέρη με το μυαλό σου. Σε αυτό το επεισόδιο θέλω πολύ να μιλήσουμε για την πρώτη φορά που δοκιμάζεις το ωραιότερο άρωμα. Πρώτη φορά που απολαμβάνεις την ωραιότερη περιποίηση προσώπου ή το ωραιότερο μασάζ σώματος. Να γιορτάσουμε στο τέλος και αυτού του Αυγούστου την πρώτη φορά που οφείλεις να απολαύσεις, να νιώσεις, να ζήσεις και να επιλέξεις να χαρείς. Πρώτη φορά που εκτιμάς τις μικρές στιγμές με σένα μέσα. Πρώτη φορά που σε πας εκεί που θες να πας. Πρώτη φορά που αφήνεις στην άκρη τα πρέπει σου και πιάνεις τα θέλω σου. Πρώτη φορά που η αντιλιακή προστασία είναι υψηλή και θα συνεχίσει να είναι μέσα στο χρόνο. Ναι. Πρώτη φορά που ο θυμός δεν στενεύει τα όρια των ονείρων σου. Πρώτη φορά που σε αγαπάς, σε αποδέχεσαι και σε απολαμβάνεις. Πρώτη φορά που ο ενικός είναι πιο σοβαρός από τον πληθυντικό. Οικειότητα. Αυτό θέλεις. Και το λες πια. Και το δείχνεις. Πρώτη φορά που σε ευχαριστείς για όσα σου κάνεις. Πρώτη φορά που σου κάνεις όλα μα όλα τα χατήρια. Πρώτη φορά που δεν σε αγχώνει αν λερωθείς με το παγωτό χωνάκι. Πρώτη φορά που παρατηρείς τα πάντα γύρω σου. Πρώτη φορά που λάμπεις αληθινά και ανεπιτίδευτα. Πρώτη φορά που βλέπεις τη μαγική αίσθηση της κάθε πρώτης σου φοράς. Πρώτη φορά που αν και δεν ξέρεις που πηγαίνεις, ξέρεις τι θέλεις. Απόλαυσε το πρώτη φορά και λάμψε στο δευτερόλεπτο. Το νου σου να κάνει πάντα καλοκαίρι στην καρδιά σου. Κάθε Αύγουστο τα ίδια. Κύματα που σκάνε στους βράχους, ισορροπίες σε μια αγριεμένη εποχή, σκιές που αγκαλιάζουν τους τοίχους, ανοιχτά παράθυρα, μέρες που ο χρόνος σταματά, θάλασσα που απλώνεται για να ψιθυρίσει μυστικά και η ανασφάλεια τα βάζει με την αυτοπεποίθηση. Πάντα το τίποτα κοντράρει το πολύ. Ζέστη, έρωτας, φιλίες, σχέσεις εμπιστοσύνης, σχέσεις ζωής. Κανένα make-up, μπόλικο αντιλιακό, καλοκαιρινό άρωμα, καρύδα, αλμυρό και υπέροχο το κάθε φιλί. Εύχομαι τόσο να απόλαυσες μια καλοκαιρινή μέρα σου σαν πρώτη φορά. Ξέρεις κάτι, κάθε λογής όμορφα συναισθήματα δροσίζουν πάντα την επιδερμίδα. Τι να σου πει και το after sun? Φόβοι κάνουν πατητές, επιθυμίες λιάζονται στον ήλιο. Θα ήθελα τόσο να ξέρω πώς νιώθεις τώρα. Νιώθεις όμορφα? Ξέρεις κάτι, αυτό που λατρεύω προσωπικά σε κάθε Αύγουστο δεν είναι μόνο το άρωμα καρύδας, το άρωμα γιασεμιού και εσπεριδοειδών που υπάρχει ολούθε. Λατρεύω τον ήχο των τζιτζικιών. Εσύ? Μαγική η αίσθηση ανεμελιάς που νιώθει κανείς μέσα στο καλοκαίρι. Ομορφιά, έτσι απλά, χωρίς πολλά. Μόνο τα απαραίτητα. Κλάμερ, σκράντσις, μακριά t-shirt, ξυπολισιά και απόλυτη μα απόλυτη ανεμελιά. Για λίγο ακόμη, για πάντα, για όσο. Πάντα στο νου σου υπάρχει μια ηθάκη, η δική σου. Τι λες? Και αν δεν έφυγες δεν πειράζει, πιθανολογώ ότι πήγες στο πατρικό ή πέρασες για λίγο από αυτό. Στο πατρικό επιστρέφεις για να δεις, να μάθεις, να αισθανθείς, να ελέγξεις, να βιώσεις, να ζήσεις, να απολαύσεις, να ξεχάσεις και να θυμηθείς. Να μάθεις ότι η αγάπη, η δοτικότητα, η τρυφεράδα και η συναισθηματική νοημοσύνη σετάρονται μαζί με 1002 άλλες συναισθηματικές αξίες για να εκτελέσουν μια αλλιώτικη
συγχορδία επιθυμιών και στόχων. Να αισθανθείς παιδί, ένα μικρό παιδί που αναζητά την αγκαλιά της μαμάς του. Να ελέγξεις όλα τα μικρά καθημερινά που έχεις κρυμμένα ή φυλαγμένα στο δικό σου δωμάτιο. Να βιώσεις την καθαρή και ατόφια φροντίδα. Να ζήσεις λίγες στιγμές τόνωσης. Να απολαύσεις ακόμη και την γκρίνια των δικών σου ανθρώπων. Να ξεχάσεις κάθε πληγή που αποκτάς στην πολυπλοκότητα της εποχής. Και σίγουρα να θυμηθείς ότι το πατρικό περιέχει όλα τα σημαντικά και ασήμαντα, όλα τα μικρά και μεγάλα πράγματα που σε κάνουν αυτό που είσαι σήμερα. Το νου σου λοιπόν, όμορφε κόσμε, στις μικρές στιγμές που σε γυρίζουν στα παιδικά χρόνια, τα καλύτερα όλων, που μετράς όλες σου τις πρώτες φορές. Ο Σεπτέμβρης είναι δίπλα. Η πόλη έχει σχεδόν γεμίσει. Ανεμιστήρας, παγωμένος καφές, χαμηλή μουσική, άρωμα κεριού, σκόρπιες σκέψεις, βράδια στη βεράντα, ξεκούραστο στο σπίτι, ανοίγεις φώτα, κλείνεις ανεμιστήρα, ανοίγεις το κλιματιστικό, κλείνεις τη μουσική, ανοίγεις μάτια και κλείνεις ψυγείο. Τα παγωτά δροσίζουν το στρες που έχει αρχίσει να σκάει από το πουθενά. Στο μεταξύ το jukebox των αγαπημένων σου σκέψεων παίζει σίγουρα μα σίγουρα τρυφεράδα. Το άρωμα του αντιλιακού είναι ακόμη εδώ και το καλό που σου θέλω να μείνει για πολύ. Τα σεντόνια σου μοσχομυρίζουν καρύδα. Το καλοκαιρινό σου άρωμα το έχει σχεδόν τελειώσει. Τελειώνει, βλέπεις, και ο Αύγουστος. Παρατήρησε το σώμα που στηνάζεται σε ένα τέτοιο φινάλε. Ο λαιμός είναι κάπως γυμνός και το χαμόγελο ξεδιάτροπα τρυπώνει στις μικρές στιγμές σου δίπλα στη θάλασσα. Η εθιστική σου ειλικρίνεια πρωταγωνιστεί ακόμη, σαν να θέλει να υπερασπιστεί τον ελεύθερο χρόνο του τίποτα. Να σου ευχηθώ να βρεις τον εαυτό σου μέσα στις τελευταίες μέρες και ώρες αυτού του Αυγούστου. Να κρατήσεις το καλοκαίρι όλο μέσα σου. Λένε ότι το αλάτι της θάλασσας επουλώνει τις πληγές του χειμώνα. Μακάρι να έχεις φορτωθεί τόσο πάνω σου που να σου φτάνει και να σου περισσεύει. Αν όλο αυτό σήμερα το podcast ήταν προϊόν περιποίησης, θα ήταν κάποιο σέρουμ επανόρθωσης, ιδανικό για βραδινή φροντίδα, για μετά τον ήλιο, προκειμένου να αντιμετωπίσει σημάδια και πανάδες του καλοκαιριού. Σε ευχαριστώ θερμά για την αυγουστιάτικη αλλιώτικη παρέα. Θα ξεσηκώνω πάντα λέξεις που κάνουν και αφήνουν μια ωραία αίσθηση. Αγαπώ το σκούντιγμα που δίνει κίνητρο να τρέξεις μπροστά. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο που θα ξεκινήσει μια νέα συλλογή πάλι podcast με γνώμονα πάντα το να σε φροντίζεις και να σε αγαπάς. Αν πέρασες όμορφα, μοιράσου το με την παρέα σου. Και μην ξεχνάς ότι η ομορφιά είναι πάνω απ' όλα συναίσθημα. Γεια και χαρά! Ακολουθήστε μας στο Soundees, στο Spotify, στο Apple Podcasts και στο Google Podcasts.